Από τις 70 οργανικές θέσεις στη Μαγνησία, μόνο οι 33 έχουν καλυφθεί, με αποτέλεσμα στην ουσία οι φυλακές να είναι αφύλακτες. Η δύναμη της φυλακής οργανικά είναι 72 θέσεις και είναι καλυμμένες οι 33, δηλαδή το 40%. Και αυτό είναι πανελλαδικά, δεν είναι μόνο σε αυτήν τη φυλακή, είναι σε όλες τις φυλακές. Αυτό το ποσοστό καλυμμένο, το 40 ίσως και λιγότερο. Να σας δώσω ένα παράδειγμα να καταλάβετε ότι έχουν ανοίξει φυλακή των Σερών, η οποία είναι καινούρια και ανοίξαν κάποιες πτέρυγες με μεταθέσεις από άλλες φυλακές. Και στον Κορυδαλό τα οφειλόμενα ρεπό είναι χιλιάδες. Στη δικιά μας φυλακή τα οφειλόμενα ρεπό στους 32 υπαλλήλους κυμαίνονται γύρω στα 6 με 7 ρεπό. Η υπηρεσία δουλεύει χάρη στο φιλότιμο των υπαλλήλων, στην αυτοθυσία των υπαλλήλων. Δουλεύουμε δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια με προσωπικό ασφαλείας. Εδώ δηλαδή που βλέπετε αυτά τα παιδιά είναι αυτοί που δεν δουλεύουν, που έχουν σχολάσει στις 6 το πρωί ή που θα δουλέψουν το μεσημέρι, που θα δουλέψουν τη νύχτα. Δεν περισσεύει στην κυριολεξία κανείς. Οι υπάλληλοι εξωτερικής φρούρησης συμμετέχουν επίσης στην αυριανή απεργία της ΑΔΔ με συμβολικό αποκλεισμό του καταστήματος κράτησης Κορυδαλού κατά τις πρωινές ώρες. Η απεργία αυτή δεν αφορά μόνο τις φυλακές του Βόλου, αλλά τις φυλακές όλης της χώρας. Ωστόσο όμως, εδώ στο στούντιο μας, στον Βόλο, βρίσκεται και ο πρόεδρος των εργαζομένων, ο κύριος Χρήστος Παπαναγιώτου. Κύριε Παπαναγιώτου, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Ακούσαμε 72 ότι είναι οι οργανικές θέσεις, 33 ωστόσο είναι οι συνάδελφοί σας που βρίσκονται εν ενεργεία. Τι γίνεται? Αυτό είναι πανελλαδικό φαινόμενο. Ναι. Το 40% του συνόλου των οργανικών θέσεων είναι καλυμμένο από υπαλλήλους. Από την πρώτη στιγμή που φτιάχτηκε αυτή η υπηρεσία. Θα σας αναφέρω ένα παράδειγμα που είναι μεγαλύτερα τα μεγέθη στον Κορυδαλό, όπου είναι περίπου 450 οργανικές θέσεις και υπηρετούν κάτι λιγότερο από 220 υπάλληλοι. Με 13.500 οφειλόμενα ρεπό. Για να καταλάβετε το μέγεθος. Το πρόβλημά σας, πέραν από τις οργανικές θέσεις που δεν έχουν καλυφθεί, θα πρέπει να πούμε ότι είναι και το οικονομικό, που είναι και το κυριότερο. Δεν σας πληρώνουν. Σας έχουν περιορίσει τις υπερορίες, διότι δεν καλύπτονται από τους συναδέλφους σας όλα αυτά. Όλα είναι περιορισμένα. Πέρα από τις περικοπές που έχουν υποστεί όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι, έχω εδώ ένα παράδειγμα να σας δείξω. Έχω μισθολογική βεβαίωση συναδέρφου, όπου έχει 15ήμερο 115 ευρώ. 15ήμερο. Αυτά ο συνάδελφος θα παίρνει. Είναι η αμοιβή του Είναι η αμοιβή του συναδέλφου. Για 15 ημέρες. 115 ευρώ για 15 ημέρες, τα οποία θα συνεχίσει να τα παίρνει για 3 μήνες. Με αυτά τα χρήματα ο συνάδελφος θα πρέπει να καλύψει τις οικογενειακές του ανάγκες, θα πρέπει να πληρώσει έκτακτες εισφορές, θα πρέπει να πληρώσει το χαράτσι των ακινήτων. Από πού θα βγουν αυτά τα χρήματα? Θα πρέπει να πληρώσει πιθανόν φροντιστήρια των παιδιών του, να βάλει πετρέλαιο για το χειμώνα που έρχεται. Από πού θα βγουν όλα αυτά τα χρήματα? Μας ζητάνε χρήματα ενώ δεν έχουμε. Και μας οφείλουν χρήματα. Εδώ είναι το παράλογο. Δεν είστε οι μοναδικοί Έλληνες που σας ζητούν να πληρώσετε. Από όλους μας ζητάνε, μας έχουν στεγνώσει, μας έχουν φέρει σε αδιέξοδο. Μας ζητούν για τα σπίτια, για τα αυτοκίνητα, με τις έκτακτες εισφορές. Μας ζητάνε επιπλέον για το εισόδημα που είχαμε την περασμένη χρονιά. Μας ζητάνε την ανάσα μας. Ίσως και την καρδιά μας κάποια στιγμή. Το παράλογο όμως, κύριε Παπαδημητρίου, ποιο είναι? Ότι ενώ μας ζητάνε, μας οφείλουν εδώ και ένα χρόνο τα χρήματα που έχουμε δουλέψει στα ξενύχτια μας, στις Κυριακές και στις Αργίες. Υπάρχουν φυλακές που τους οφείλονται ο Νοέμβριος και ο Δεκέμβριος του 2008. Καταλαβαίνετε? Του 2008. Ο Νοέμβριος 3 χρόνια απληρωτοί είναι αυτοί οι άνθρωποι. Βεβαίως. Δεν έχουν πληρωθεί ακόμη Νοέμβριο και Δεκέμβριο του 2008. Θα με συγχωρήσετε, αλλά ίσως και δεν είναι να τα γνωρίζω όλα. Εσείς δεν ανήκετε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης? Ανήκουμε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, σαφώς. Και το Υπουργείο Δικαιοσύνης δεν έχει λεφτά να πληρώσει τους υπαλλήλους του από το 2008? Θα τα πάρετε κάποια στιγμή, όταν θα ευκολυνθούμε, λένε, θα σας τα δώσουμε. Αυτή είναι η απάντησή του. Μα κάποιος πρωθυπουργός στο παρελθόν μας έλεγε όλο θα. Έμεινε ιστορικό αυτό το θα. Και λεφτά υπάρχουν, μας είπαν. Και δεν είναι μόνο αυτό. Όλα τα πληρώνουμε, κύριε Παπαδημητρίου, από την τσέπη μας. Την εκπαίδευσή μας από την τσέπη μας. Τα ρούχα μας από την τσέπη μας. Τα όπλα μας από την τσέπη μας. Τα αλεξίσφαιρα γυλαίκα από την τσέπη μας. Τους ασυρμάτους όλα από την τσέπη μας. Όλα μα όλα. Από πού θα βγουν αυτά τα χρήματα? Μα δεν ντρέπονται, τόσο αναλυγησία. Ο μέσος μισθός αυτή τη στιγμή των συναδέλφων κυμαίνεται από 400 έως 800 ευρώ το μήνα.
Αυτή είναι η πραγματικότητα. Από 400 έως 800 ευρώ το μήνα παίρνουμε. Πιστέψτε με ότι δεν το ήξερα. Ότι όλα αυτά τα πληρώνετε από την τσέπη σας, ότι είσαστε σχεδόν 3 χρόνια απλήρωτοι, ότι έχετε τόσο χαμηλούς μισθούς και κάνετε και ξενύχτια. Βρίσκεστε σε εκείνα τα φυλάκια περιμετρικά στις φυλακές που βρίσκονται για να φρουρείτε. Λείπουμε από τις οικογένειές μας, δουλεύουμε χάρη στο φιλότιμό μας και στην αυτοθυσία μας. Βγαίνει η υπηρεσία, γιατί όταν σας λέω ότι λείπουν το 60% της δύναμης, καταλαβαίνετε ότι η υπηρεσία πρέπει να δουλέψει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην δουλέψει. Και χάρη στην αυτοθυσία των συναδέλφων, είμαστε εκεί πέρα. Τώρα, κύριε Παπαναγιώτου, που απεργείτε 48 ώρες, είσαστε σε απεργία. Εμείς είμαστε εκεί. Φυλακές. Κανονικότατα, όπως λειτουργούν κάθε μέρα. Από ποιους? Από τους ίδιους τους συναδέλφους. Εμείς είμαστε εκεί στη Σκοπιά. Απεργείτε τύπης. Τύπης απεργούμε, μπράβο. Γιατί δεν έχετε δυνατότητα να απεργήσετε. Να σας εξηγήσω τι είδους απεργία κάνουμε. Η απεργία που κάνουμε είναι ότι δεν θα πάμε σε προγραμματισμένα νοσοκομεία μεταγωγές, δηλαδή κρατούμενοι οι οποίοι έχουν να κάνουν ένα check-up, έναν έλεγχο, δεν κινδυνεύει η υγεία τους, ή κρατούμενους που έχουν στα δικαστήρια, οι οποίοι έχουν μια τακτική δικάσιμο, όχι παρέλευση 18 μήνου ή αυτόφορο. Σε αυτά δεν θα πάμε. Στην υπηρεσία μας είμαστε κανονικά. Όπως είδατε και στο ρεπορτάζ, όπως είπα, λειτουργούμε με προσωπικό ασφαλείας 11 χρόνια από τότε που φτιάχτηκε αυτή η υπηρεσία. Καταλαβαίνω. Και μόνον που είπατε μερικές χαρακτηριστικές ατάκες όσον αφορά τα δεδομένα της εργασίας σας, αυτά είναι αρκετά και ο κόσμος κατάλαβε. Να σας πω κάτι άλλο. Μέχρι τώρα είμαστε αγανακτισμένοι. Πλέον πάνε να μας κάνουν απελπισμένους. Αυτό θέλουν. Στο χέρι μας είναι να μην τους περάσει. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπαναγιώτου. Και εμείς ευχαριστούμε. Να έχετε το κουράγιο να συνεχίσετε για να κοιμόμαστε εμείς πιο ήσυχοι, για να φυλάτε τις φυλακές σε 24 ώρες.